σας στήριζε, σας δούλευε. Συνάδελφοι, καλησπέρα σας. 23 Νοεμβρίου, ημέρα Σάββατο του 2024, και συνερχόμαστε εδώ για την 20η συνεδρίαση, η οποία θα διεξαχθεί διαζώσεις και έχοντας την ημερήσια διάταξη 12 θέματα. Προχωράμε. Απόντες είναι ο Καμπύλης ο Κώστας, ο οποίος προσφάτως έγινε μπαμπάς, και να το ευχηθούμε συγχαρητήρια, να του ζήσει, να το χαίρετε. Και απόνησης είναι ο Γιώργος ο Σάβας. Προχωράμε λοιπόν στο πρώτο θέμα της ημερήσιας διάταξης. Ναι. Το λόγο έχει ο Νίκος ο Βερδίκης, κάτι θέλει να αναφέρει. Φυσικά. Πάτησα, αλλά... Ναι. Εντάξει, ναι. Μπράβο. Ήθελα να δηλώσω, Πρόεδρε, Δήμαρχε και αγαπητοί σύμβουλοι, ότι τούτες τις ημέρες πάλι αισθάνομαι ντροπή για την κατάσταση του νερού στο νησί μας. Δεν ξέρω πώς αισθάνεστε εσείς, ή αν φτάνουν στα αυτιά σας, ή αν διαπιστώνετε την κατάσταση που υπάρχει στο νερό. Δεν θα μιλήσω για το χρώμα που βγαίνει το νερό στις βρύσες εδώ και 25 μέρες με ένα μήνα. Θα μιλήσω για την χλωρίνη που έχει. Τα σχόλια, τα σκοπτικά των νοικοκυρών είναι ότι έχουν καταργήσει τη χλωρίνη στο σπίτι τους. Δηλητηριάζουμε είτε με τη σιωπή μας, είτε με την αδιαφορία μας, τον κόσμο. Εμείς όλοι είμαστε ενήλικες, μπορεί να θέλουμε, δεν μας ενδιαφέρει αν κάνουμε μπάνιο με τη χλωρίνη. Τα παιδιά τι χρωστάνε? Δεν ξέρω εάν ο Δήμος έχει ενημερώσει αυτές τις μέρες ότι το νερό θα πρέπει να απέβγεται η χρήση του για όλες τις χρήσεις. Αν το έχετε κάνει, είναι ένα βήμα. Αν δεν το έχετε κάνει, μάλλον εγκληματούμε. Και βάζω και τους εαυτούς μας μέσα ως αντιπολίτευση. Και επειδή δεν είναι θέμα βέβαια το νερό σήμερα, αλλά είναι στην επικαιρότητα και κάτι πρέπει να κάνουμε, αν μη τι άλλο, να ενημερώσουμε τον κόσμο για τη χρήση του. Θέλω να προσθέσω και κάτι άλλο. Εγώ ως διευθυντής του σχολείου έστειλα 16 Ενάτου έγγραφο στον Δήμο, ζητώντας με το που άνοιξε το σχολείο να έρθετε να πάρετε ένα δείγμα, γιατί από το φίλτρο που έχουμε πίνουν τα παιδιά. Αυτό θα πω. Δεν το ήξερα, γιατί δεν ενημερώθηκα ότι ήρθε ο υπάλληλος. Το έμαθα αυτή τη βδομάδα, όταν ρώτησα εάν είδατε τις δασκάλες και μου λένε κάποια στιγμή ήρθε, λέει ο τάδε, τέλος πάντων ήρθε. Έχουν περάσει 2 μήνες όμως, συνάδελφοι, και εγώ στα χέρια μου δεν έχω τα αποτελέσματα της εξέτασης του νερού. Τι θα πρέπει να κάνουμε? Δηλαδή έχουν περάσει 2 μήνες. Αν ήταν ακατάλληλο και εγώ αυτούς τους 2 μήνες άφηνα τα παιδιά να πίνουν νερό, έχετε ήσυχη τη συνείδησή σας? Εγώ δεν την έχω, ως Νίκος. Μήπως αν στέλνουμε όλα αυτά τα έγγραφα, Νίκο, τελειώνω. Μήπως αντί να στέλνουμε όλα αυτά τα έγγραφα προς ενημέρωση και προς ένδειξη διαφάνειας στους δημοτικούς συμβούλους, που τα περισσότερα δεν διαβάζονται καν, να στέλναμε τέτοια έγγραφα, δηλαδή την εξέταση του νερού, να ήξεραν τουλάχιστον οι δημοτικοί σύμβουλοι την κατάσταση του νερού. Κάθε πότε κάνουμε εξετάσεις. Και αυτό που ζητούσα και παλαιότερα από τα δημοτικά συμβούλια είναι ότι κάθε φορά που στέλνουμε νερό θα πρέπει οπωσδήποτε να παίρνουμε, το ένα σημείο που θα πρέπει να παίρνουμε είναι τα σχολεία. Διότι εκεί καθημερινά πίνουν νερό 60 παιδιά στο δημοτικό, 70 στο γυμνάσιο, όχι να παίρνουμε από κάποιες βρύσες που πιθανόν δεν χρησιμοποιούνται κιόλας ή χρησιμοποιούνται από 5 ανθρώπους. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Περδίκη. Όντως, αυτές τις μέρες διαπιστώσαμε ότι υπάρχει ένα πρόβλημα στο νερό και προσπαθούμε να το αντιμετωπίσουμε. Σε σχέση με το σχολείο, πάντως, συνάδελφε,
το νερό είναι πόσιμο, το δείγμα είναι εντάξει, θα στο δώσω φεύγοντας. Παράληψή μας, αν δεν έχει σταλεί στο σχολείο, το δείγμα. Δεν το πιστεύετε, δηλαδή. Όχι, βεβαίως και το πιστεύουμε. Ναι, παράληψή μας είπα. Το δείγμα από το δημοτικό σχολείο, από το γυμνάσιο, από τα δύο σχολεία δηλαδή που πάρθηκαν, υπάρχει βέβαια φίλτρο από ό,τι γνωρίζω στις σχολικές μονάδες, είναι πόσιμο, όπως επίσης πόσιμο είναι και από τα δύο φίλτρα που υπάρχουν στο Λιβάδι και στα δύο βρυσάγια. Θα στο δώσω στο τέλος της συνεδρίασης. Δείγμα προς ανάλυση θέλετε περίπου κάθε Τρίτη Δευτέρα, κάθε Τρίτη εβδομάδα, κάθε 21 μέρες. Ναι, έρχονται όμως στο σχολείο. Ναι, βεβαίως, συνάδελφε, ναι. Ωραία, ο Νίκος, ο Καλοπηδούρης θέλει να προσθέσει κάτι. Απλά θα παρακαλέσω μετά να μην πάμε σε ένα κύκλο έτσι τοποθετήσεων. Και εγώ δεν θα πλατιάσω. Σίγουρα είναι ένα σημαντικό θέμα, Νίκο, παρότι είναι εκτός, αλλά είναι ένα θέμα που απασχολεί τον κόσμο. Εγώ πάνω σε αυτό θα ήθελα να πω το εξής. Ότι το χλώριο στο νερό έχει κάποια συγκεκριμένα όρια, ανώτατα και κατώτατα. Έτσι. Αυτά τα στοιχεία ο Δήμος σίγουρα τα έχει. Οπότε λοιπόν, και γι' αυτό κάνω την παρένθεση, Δήμαρχε, πριν πάρετε το λόγο, είμαι σίγουρος ότι σίγουρα έχετε αυτά τα στοιχεία. Επειδή αυτό το οποίο αισθανόμαστε μπορεί να μην ανταποκρίνεται σε αυτό που είναι η ασφάλεια ουσιαστικά. Οπότε λοιπόν, ναι μεν μπορεί να αισθανόμαστε το αίσθημα της χλωρίωσης, το οποίο αν κάποιος έχει εμπειρία από μεγάλες πόλεις, πολλές φορές συμβαίνει. Δηλαδή, αν κάποιος ξέρει, αν ζει στην Αθήνα, πολλές φορές είναι υπερχλωριωμένο το νερό. Αλλά επειδή είναι όντως σημαντικό και ενδεχομένως αυτά τα στοιχεία μπορούν να βοηθήσουν, ναι, να πούμε, ναι, σίγουρα προφανώς υπάρχει ένα πρόβλημα όταν είμαστε στα ανώτατα όρια, αλλά ότι ενδεχομένως να είμαστε στα όρια της ασφαλείας, για να μην πανικοβάλλεται ο κόσμος. Θα ήθελα λίγο, Δήμαρχε, στην τοποθέτησή σας να λάβετε αυτό υπόψη ουσιαστικά. Αν είμαστε εντός οριών και αν έχουμε αυτές τις μετρήσεις. Ευχαριστούμε τον κύριο Καλοπηδούρη. Ο Δήμαρχος έχει το λόγο. Όσον αφορά το θέμα του χλωρίου, το μετράει ο συνάδελφος ο Κωνσταντής ο Γιάνναρος και βεβαίως έχει παρουσιαστεί αύξηση του χλωρίου για κάποιο συγκεκριμένο λόγο. Οι ρουτίνες και ο πίνακας αυτοματισμών, ο οποίος υπάρχει πάνω στο φράγμα, έχει παρουσιάσει τη λειτουργία. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μην γίνονται ούτε οι πλύσεις κανονικά έτσι όπως έπρεπε να γίνονται και να περνάνε ποσότητες οι οποίες δεν είχαν τύχη της κατάλληλης επεξεργασίας. Το σύστημα αναγνωρίζει ότι το νερό δεν είναι σε καλή κατάσταση και ρίχνει παραπάνω χλώριο. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο παρουσιάζεται αυτό το φαινόμενο. Είμαστε στη φάση αυτή ακριβώς. Υπάρχουν έργα ασφαλείας, τα ελέγχει ο Κωνσταντής, είναι 0,4, 0,5, 0,6, 0,7. Αυτά είναι. Δεν χρειάζεται να πλατιάσουμε εδώ. Πώς γίνεται η διαδικασία της χλωρίωσης? Η διαδικασία της χλωρίωσης γίνεται πάνω στο δηληστήριο, το οποίο είναι πάνω στο φράγμα. Στο τελευταίο στάδιο, πρώτο και δεύτερο στάδιο, ο οποίος αναγνωρίζει το χλώριο. Αλλά δεν αναγνωρίζει μόνο το χλώριο, αναγνωρίζει ας πούμε και την ποιότητα του νερού και ανάλογα ρίχνει χλώριο. Δηλαδή, αν το νερό έχει κακή ποιότητα, ρίχνει παραπάνω χλώριο. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο παρουσιάζεται η αύξηση του χλωρίου τη συγκεκριμένη περίοδο. Στη κεντρική δεξαμενή υπάρχει δεύτερη χλωρίωση, η οποία αυτή τη στιγμή δεν έχει μπει ακόμα στη λειτουργία. Θα μπει, πιστεύω, μέχρι τα Χριστούγεννα. Περιμένουμε τους τεχνικούς να το βάλουμε. Άρα λοιπόν το θέμα έχει να κάνει με αυτό και επίσης πρέπει να ξέρετε ότι αυτό έχει παρουσιαστεί κατά περιόδους και πολλές φορές οφείλεται και σε άλλους παράγοντες. Οφείλεται στους παράγοντες ακριβώς της αποδόμησης του υλικού το οποίο έχει σωρευτεί μέσα στις σωληνώσεις. Γι' αυτό και δεν θα το δείτε να είναι σε διάρκεια. Δηλαδή, μπορεί να έχει μια βρύση τώρα βρώμικο νερό, ας πούμε, στο Νικόλα, και μετά εμείς, ας πούμε, να δούμε στο Δήμο πάλι ένα κομμάτι βρώμικου νερού, το οποίο, άμα θα ανοίξει τη βρύση, να περάσει, ας πούμε, 3-4 λεπτά μετά γίνεται καθαρό και οφείλεται και στην αποδόμηση των σωληνώσεων από το υλικό που έχει σωρευτεί στο εσωτερικό. Είμαστε βεβαίως γνώστες της κατάστασης και γι' αυτό ακριβώς και ο συνάδελφος Κωνσταντής κάθε μέρα παρακολουθεί αυτή την κατάσταση. Να προχωρήσουμε στην ημερήσια διάταξη. Πρώτο θέμα της ημερήσιας διάταξης είναι η ψήφιση της έκτης αναμόρφωσης προϋπολογισμού Δήμου Αστυπάλαιας οικονομικού έτους 2024. Δήμαρχε. Ναι, συνάδελφοι, τα είπαμε και στη Δημοτική Επιτροπή. Η αναμόρφωση οφείλεται κυρίως σε δύο παράγοντες. Ο ένας είναι οι κάποι οι οποίοι έχουν έρθει στο Δήμο, 107.000 ευρώ. Και ο δεύτερος παράγοντας είναι η αύξηση του ποσού το οποίο δίνουμε για τα ψηφιακά υδρόμετρα, διότι είχαμε υπολογίσει ότι δεν θα ολοκληρωθεί τη φετινή χρονιά τα ψηφιακά υδρόμετρα, είχαμε βάλει ένα ποσό, οπότε αυξάνουμε κατά 250.000 ευρώ τον αριθμό αυτό.
Όσον αφορά στο υπόλοιπο κομμάτι που είναι για τις διάφορες προσαυξήσεις που έχουν να κάνουν κυρίως με τις εργοδοτικές εισφορές, έχει να κάνει με τα άτομα τα οποία έχουν προσληφθεί ή πρόκειται να προσληφθούν το επόμενο διάστημα, την επόμενη Δευτέρα νομίζω, και με ΙΔΟΧ για 6 μήνες, με σύμβαση ορισμένου χρόνου, και έχουμε και αμοιβή η οποία θα δοθεί σε μια εταιρεία ή άτομο για την νομιμοποίηση των αυθαιρέτων κατασκευών του πέρα γυαλού που έχουν γίνει από το 2010, σε μια προσπάθεια το κομμάτι αυτό να το νομιμοποιήσουμε, να το αναλάβει ο Δήμος και να αποδίονται στο Δήμο τα τέλη τα οποία θα προκύπτουν από το νοικιάσμα του χώρου αυτού. Άρα αυτή είναι η αναμόρφωση, συνάδελφοι. Ευχαριστούμε, Δήμαρχε. Θέλει κάποιος συνάδελφος το λόγο σε σχέση με την αναμόρφωση? Όχι. Άρα ψηφίζεται ομόφωνα η έκτη αναμόρφωση του προϋπολογισμού του Δήμου Αστυπάλειας 2024. Και πάμε στο δεύτερο θέμα της ημερήσιας διάταξης. Ψήφιση έκθεσης τρίτου τριμήνου εσόδων-εξόδων του Δήμου Αστυπάλειας του προϋπολογισμού οικονομικού έτους 2024. Δήμαρχε. Εντάξει, δεν χρειάζεται να πω ιδιαίτερα θέματα εδώ. Είμαστε σε μια κατάσταση η οποία είναι αρκετά καλή, μάλιστα θα έλεγα πολύ καλή επίσης. Ευτυχώς και τα έσοδά μας έχουν παρουσιάσει αύξηση, όπως επίσης έχει παρουσιάσει αύξηση και τα χρήματα τα οποία είχαμε από παρελθόντα οικονομικά έτη, όσον την εισπραξιμότητα. Οι απλήρωτες υποχρεώσεις μας είναι πολύ μικρές και βεβαίως το τελικό μας θα το έχουμε στο τρίμηνο αυτό που θα ακολουθήσει το επόμενο, που θα κλείσουμε νομίζω με πολύ κοντά στα όσα έχουμε προϋπολογίσει από το ολοκληρωμένο πλαίσιο δράσης του έτους του 2024. Ευχαριστούμε, Δήμαρχε. Ψηφίζεται ομόφωνα και η έκθεση του τρίτου τριμήνου εσόδων-εξόδων του Δήμου Αστυπάλειας και προχωράμε στο τρίτο θέμα που αφορά την αποδοχή ποσού 5.610 ευρώ από τους ΚΑΠ στον Δήμο Αστυπάλειας για την κάλυψη λειτουργικών δαπανών των σχολείων και αφορά την τέταρτη κατανομή. Ο συνάδελφος ο Νίκος Ομπερδίκης έχει το λόγο. Μάλλον θα τα ψηφίσω. Ήθελα απλά να ενημερώσω το σώμα, χιούμορ, ότι ένα 500 θυμάστε συνάδελφοι που θα παίρναν οι διευθυντές για να καλύπτουν τις λειτουργικές δαπάνες των σχολείων, τις άμεσες, το είχαμε ψηφίσει εδώ. Αυτό ακόμα καν δεν έχει υλοποιηθεί. Κοντεύουμε 6 μήνες μετά, από τότε που έκλεισαν οι σχολικές επιτροπές. Εγώ τουλάχιστον δεν ξέρω αν έχει γίνει, αν το έχει κάνει η τράπεζα. Και το δεύτερο είναι, από ό,τι πληροφορήθηκα, ενώ και εδώ πάλι στο Δημοτικό Συμβούλιο τουλάχιστον 2 φορές είχα πει ότι τα σχολεία δεν είναι 2, γυμνάσιο και δημοτικό. Θα το θυμάστε, συνάδελφοι, ότι υπάρχει και ένα νηπιαγωγείο πια και πρόσθεσε κάποιος και το απογευματινό. Για τα άλλα 2 σχολεία αυτά που σας λέω δεν προβλέπεται το 500. Δεν ξέρω γιατί οικονομία κάνουμε που δεν έχει χρησιμοποιηθεί. Και υπόθηκε όταν αντέδρασε, καλά λέει κάλυψη του νηπιαγωγείου. Τι είναι αυτά τώρα? Τι μπακαλίστικα είναι αυτά? Υπάρχει διάθεση να ανοίξουν αυτοί οι λογαριασμοί, να διευκολυνθούμε? Την άλλη εγώ ήθελα κάτι, ευτυχώς ο Ηλίας εδώ αντιδήμαρχος μου λέει πήγαινε πάρτο και τακτοποίησε τέλος πάντων μέσω εμένα το θέμα. Έτσι θα λειτουργούμε. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα, δεν θέλω να κρατάω χρήματα. Αν μπορώ να λειτουργώ μέσα από τον Δήμο για κάποιες προμήθειες, εμένα με βολεύει, όπως και τα υπόλοιπα σχολεία. Θα ήθελα απλά να το ξέρω αυτό. Ευχαριστούμε, συνάδελφε. Απλά εδώ να πω ότι βρισκόμαστε πραγματικά σε ένα στάδιο μετάβασης. Είναι πρωτόγνωρο για μας, για το Δήμο μας και για όλους τους Δήμους μετά την κατάργηση των σχολικών επιτροπών. Όπως γνωρίζεις, έχουν προκύψει πραγματικά πολλά προβλήματα στη διαχείριση των σχολικών μονάδων. Όσον αφορά τα 500 ευρώ που ανέφερες, θα ισχύσει από το πρώτο δίμηνο του 2025. Δεν είχε χρήματα ο κωδικός, άρα από τα βάλαμε, παιδιά, τα έχουμε ψηφίσει εδώ και μήνες. Είναι θέμα λειτουργικό του Δήμου. Από την αρχή του 2025 θα υπάρχουν τα 500 ευρώ και για τα 4 σχολεία της Αστυπάλειας. Άρα ψηφίζεται, αποδεχόμαστε τα 5.610 ευρώ, 500.
Και πάμε στο τέταρτο θέμα της ημερήσιας διάταξης, που αφορά την έγκριση προμήθειας και καθορισμό κριτηρίων και προϋποθέσεων για τη χορήγηση τροφίμων σε απόρους κατοίκους του Δήμου Αστυπάλαιας στην περίοδο Χριστουγέννων του 2024. Κάνει εισήγηση. Ο Μάκης, άμα θέλει να κάνει μια εισήγηση. Έχετε δει τα κριτήρια, συνάδελφοι. Δεν έχει αλλάξει κάτι από πέρυσι. Δεν ξέρω αν κάποιος συνάδελφος θέλει να προσθέσει κάτι. Όχι. Άρα ο Νίκος Μπερδίκης έχει το. Σε τι αφορούν αυτά τα τρόφιμα? Γνωρίζουμε δηλαδή τι περίπου δίνεται, έτσι, ενημερωτικά για το Δημοτικό Συμβούλιο, ή αυτό εκ των υστέρων? Είναι ήδη πρώτης ανάγκης. Αυτό αργότερα θα καθοριστεί τι ακριβώς θα δοθεί. Δεν έχουμε αποφασίσει ακόμα. Δεν έχουμε αποφασίσει ακόμα. Τώρα θα ψηφίσουμε τα κριτήρια, ώστε να μπορεί κάποιος να ενταχθεί στη συγκεκριμένη. Άρα ψηφίζεται και το τέταρτο θέμα. Μακράς διαρκείας τρόφιμα. Και πάμε στο πέμπτο θέμα της ημερήσιας διάταξης, που αφορά τη μίσθωση ακινήτου με δημοπρασία για την στέχαση υλικού τεχνικών υπηρεσιών του Δήμου Αστυπάλαιας. Αφορά το γνωστό ακίνητο που νοικιάζουμε όλα αυτά τα χρόνια. Δεν νομίζω να έχει αντίρρηση κάποιος συνάδελφος. Στις Πούντες, ναι, ψηφίζεται ομόφωνα και το πέμπτο θέμα. Πάμε στο έκτο θέμα της ημερήσιας διάταξης. Ψήφιση τελών κοινόχρηστων χώρων Δήμου Αστυπάλαιας έτους 2025. Το λόγο έχει ο συνάδελφος ο Μάκης ο Λαπατάς. Ναι, καλησπέρα και από μένα. Επειδή προχθές στη Δημοτική Επιτροπή τροποποιήσαμε λίγο τις προηγούμενες αποφάσεις που εδώ και 10 χρόνια περίπου δεν έχουν αυξηθεί καθόλου, αποφάσισε η Δημοτική Επιτροπή ομόφωνα με μια τροποποίηση των τιμών που εισηγείται στο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι για τα πεζοδρόμια χώρας από 10 ευρώ που ήταν να πάει 13 ευρώ. Τα πεζοδρόμια χώρα, όλη τη χώρα όπου ενοικιάζουμε, παράδειγμα απέναντι στο Κυρανού, όλη η χώρα πέρα Γιαλός και Λιβάδι, αποφάσισε η Δημοτική Επιτροπή από 6 ευρώ που ήταν στα 7,80. Και μένει άλλο ένα κομμάτι αυτής της απόφασης που είναι τα ανεκμετάλλευτα. Οι ανεκμετάλλευτοι χώροι που βάζουμε απλώς 1 ευρώ για να μπορούμε να είμαστε κατοχυρωμένοι ότι είναι δικά μας, επειδή είναι ανεκμετάλλευτα. Δεν το εκμεταλλεύονται το χώρο αυτό. Αυτή ήταν η πρόταση της Δημοτικής Επιτροπής και την εισάγουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο βάσει του νόμου για να αποφασίσουμε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον συνάδελφο τον κύριο Λαπατά. Θέλει κάποιος συνάδελφος να προσθέσει κάτι? Όχι. Άρα ψηφίζονται ομόφωνα και τα τέλη κοινόχρηστων χώρων του Δήμου Αστυπάλαιας για το 2025 και προχωράμε στο 7ο θέμα της ημερήσιας διάταξης. Ψήφιση τέλους ακίνητης περιουσίας ΤΑΠ Δήμου Αστυπάλαιας έτους 2025. Ο συνάδελφος ο Μάκης ο Λαπατάς έχει το λόγο. Αυτό το θέμα, συνάδελφοι, είναι νομοθετημένο βάσει των τετραγωνικών που βγάζει η οικονομική υπηρεσία. Δεν μπορούμε εμείς δηλαδή να αλλάξουμε κάτι. Αυτό είναι νόμος του κράτους που βάσει αυτού λειτουργεί και η οικονομική υπηρεσία. Απλώς αν θέλετε για παράδειγμα θα σας πω ότι μια οικία που είναι 68-69 μέτρα πληρώνει ΤΑΠ, τέλος ακίνητης περιουσίας, 7,33. Τι είπα? 7,33 εννοείται ευρώ. Έχουμε άλλο νόμισμα, δήμαρχε? Ενώ μια άλλη οικία, επειδή έχω κάποια στοιχεία, 55 τετραγωνικά, πληρώνει 5,87 ευρώ. Κυμαίνεται ανάλογα με τα τετραγωνικά.
Οπότε ομόφωνα και εμείς σαν Δημοτική Επιτροπή τα ξέρετε εσείς. Υπάρχει και ο υπολογισμός. Υπάρχει τύπος υπολογισμού. Μία διευκρίνηση. Από πού τα εισπράττουμε αυτά, Πρόεδρε? Μέσω των λογαριασμών μέσω των τελών καθαριότητας και ίδρυυσης. Από εκεί είναι. Ναι. Το λέει ΤΑΠ από κάτω. Είναι στην παλιά, στα άλλα μέρη, δεν είναι και γι' αυτό μας λένε ότι είναι φουσκωμένοι λογαριασμοί εδώ. Ψηφίζεται ομόφωνα λοιπόν και το 7ο θέμα όσον αφορά τα τέλη ΤΑΠ. Και πάμε στο 8ο θέμα, ψήφιση τελών σφαγείου Δήμου Αστυπάλαιας έτους 2025. Το λόγο έχει ο Ιάκωβος ο Λαμπαντάς. Η Δημοτική Επιτροπή, συνάδελφοι, αποφάσισε να παραμείνουν οι ίδιες τιμές που απλώς... Δεν ακούμε. Ναι, θα τις πω. Και αυτές είναι πάρα πολλά χρόνια σταθερές. Είναι για τα αμνοερήφια 0,25 ευρώ ανά κιλό. 0,25 είναι ετησίως είναι αυτό για το χρόνο και για τους χείρους. 0,20 ανά κιλό επίσης είναι για τα μοσχάρια και 0,15% ανά κιλό ετησίως για ζώα άνω των 5 ετών. Αυτό πήραμε απόφαση, αυτό εισηγούμαστε να παραμείνουν τα ίδια. Ευχαριστούμε συνάδελφε. Άρα ψηφίζονται ομόφωνα και τα τέλη σφαγείων και πάμε στο 9ο θέμα, ψήφιση τελών κημητηρίου Δήμου Αστυπάλαιας έτους 2025. Συνάδελφοι, τα τέλη αυτά εισπράχτηκαν για πρώτη φορά το 2024 και εισπράχτηκαν 1.180 ευρώ. Η εισήγηση της Οικονομικής Υπηρεσίας έχει ως εξής: τέλος δικαιώματος πενταετούς παραχώρησης τάφου 80 ευρώ, δικαίωμα παράτασης παραχώρησης τάφου 20 ευρώ για τα επόμενα 2 έτη, για το μεθεπόμενο έτος 30 ευρώ, για το μεθεπόμενο έτος 50 ευρώ και για κάθε επόμενο έτος 80 ευρώ. Τέλος ταφής εκταφής 300 ευρώ, τέλος φύλαξης οστών διάρκειας 10 ετών συμπεριλαμβανομένου του κόστος οστεοθήκης 200 ευρώ και τέλος φύλαξης οστών για τα επόμενα και τελικά 10 έτη 250 ευρώ. Εδώ θα ήθελα να προτείνω στο Σώμα, αν δεν έχετε αντίρρηση, να αλλάξει κάπως η εισήγηση της Οικονομικής Επιτροπής και το τέλος φύλαξης οστών διάρκειας 10 ετών από 200 ευρώ να πάει στα 20 ευρώ. Δηλαδή 2 ευρώ το έτος. 2 ευρώ το έτος. Ο Νίκος ο Περδίκης έχει το λόγο. Να ρωτήσω κάτι πριν. Επειδή Κύριος Κονταράτος έχει το λόγο. Τα τέλη και τα δικαιώματα, τέλος πάντων, από τα κημητήρια έχουν περιέλθει στο Δήμο τελευταία. Πριν προσδιοριστούν αυτά τα τέλη, υπήρξε κατά κάποιο τρόπο, ας πούμε, να δούμε σε περιοχές ανάλογες τι παίζει και πώς γίνεται? Ναι. Υπήρξε επανειλημμένος επαφή με πάρα πολλούς δήμους, επειδή το διαχειρίστηκα εγώ πολύ στο θέμα νησιωτικούς, ναι. Πραγματικά οι τιμές ήταν περίπου στις τιμές τις οποίες προτείνουμε. Η διαφορά βέβαια και εκεί που πρωτοτυπούμε είναι ότι σε κανένα κημητήριο δεν αναγνωρίζονται οικογενειακοί τάφοι επί της ουσίας. Δεν προβλέπονται οικογενειακοί τάφοι. Αποφασίσαμε να μην το θίξουμε, είναι τέλος πάντων κάτι το οποίο έχει περάσει στη συνείδηση Αστυπαλίτη. Από εδώ και πέρα βέβαια κανένας δεν θα έχει το δικαίωμα πλέον να αποκτήσει οικογενειακό τάφο. Αυτοί θα παραμείνουν έως ότου υπάρχουν οι απόγονοι αυτών που έχουν τάφη. Έχουμε βάλει όριο βεβαίως. Ο Νίκος ο Μπερδίκης έχει το λόγο. Μάκη. Πρόεδρε, δεν έχω αντίρρηση όσον αφορά τα τέλη όταν πεθάνουμε, τα αρχικά, εάν φυσικά, ναι, να κάνουμε ένα έτσι μακάβριο αστείο, ναι, εφόσον πεθάνω εγώ και έχω να τα πληρώσω. Υπάρχουν όμως, όπως ξέρουμε, συμπολίτες μας που δεν έχουν ούτε παιδιά, ούτε σκυλιά
και δεν έχουν και έσοδα. Εκείνους θα τους κυδεύουμε χωρίς τα τέλη. Αν ναι, καλό θα είναι να προβλέπετε στην απόφασή μας ότι σε άπορους θα γίνεται δωρεάν η κηδεία. Ένα αυτό. Να προσθέσω κάτι που μπορεί να σε καλύψω. Στον κανονισμό λειτουργίας των κημητηρίων προβλέπεται σε περίπτωση που κάποιος είναι άπορος ότι μπορεί να κυδευτεί ατελώς. Με απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου γίνεται αυτό? Ναι, προβλέπεται. Έχει ψηφιστεί ο κανονισμός. Υπάρχει ο κανονισμός. Μάλιστα. Πάει αυτό. Στο δεύτερο που έχω μία ένσταση είναι στην φύλαξη των οστών. Φαντάζομαι, αν έχετε άλλη άποψη, ότι τα οστά θα φυλάζονται στο οστεοφυλάκιο που υπάρχει εκεί πάνω. Στο κτίριο που... Αυτό. Για όσους δεν έχουν οικογενειακούς τάφους. Εγώ θα έλεγα ότι επειδή υπάρχει θέμα, δηλαδή μετά από 10 χρόνια, ωραία, σήμερα ζω εγώ για τη μάνα μου, μπορεί να τη βάλω μέσα να πληρώσω τα 200 ευρώ ή τα 20 που εισηγείται τώρα ο πρόεδρος, που το θεωρώ βέβαια ευτελές το ποσό, γιατί αν υποθέσουμε ότι χορηγεί ο Δήμος σε ένα χώρο που τον περιποιείται σε κάποιον, ας πληρωθεί. Τώρα αν δεν είναι 200, είναι 100. Μετά από 10 χρόνια δεν ζούμε. Τι θα γίνουν τα οστά, θα τα πετάξουμε? Προβλέπεται και αυτό από τον κανονισμό. Δηλαδή εννοώ, αν έχω βάλει τη μητέρα μου μέσα, εγώ μετά από 10 χρόνια δεν ζω, ποιος θα δώσει τα άλλα 250 ευρώ? Εγώ θα έλεγα να υπάρχει ένα κονδύλι άπαξ, εφόσον μπορούμε σήμερα που πεθαίνει κάποιος να το πληρώσουμε, το πληρώνουμε, ας είναι το 200 ευρώ πρόεδρε, και να μην ξαναπληρώνουμε μετά από 10 χρόνια και μετά από 10 χρόνια και μετά από 10 χρόνια. Θα τα φυλάμε όσο είναι εκεί πέρα τα οστά. Δεν μπορούμε να τα πετάμε μετά έξω. Αν νομίζετε αυτή την παρατήρηση. Ευχαριστούμε, συνάδελφε. Ο Νίκος ο Καλοβιδούρης έχει το λόγο. Εγώ γενικά είμαι κατά των τελών στους κεκοιμημένους, γιατί θεωρώ ότι αρκετά πληρώνουν εν ζωή. Όταν είναι στην αιώνια ζωή, ας μείνουν λίγο ήσυχοι. Οπότε λοιπόν θα ξεκινήσω σίγουρα τα τέλη, τα πρώτα, τα αρχικά, αυτά που είπαμε, των 80 ευρώ, αυτά που είπε και ο Νίκος, με την κοίμηση του ανθρώπου, τέλος πάντων, αυτά, ναι, να δίνονται το ένα αρχικό τέλος. Πάμε λοιπόν στο επόμενο τέλος, το οποίο είναι τα 300 ευρώ ταφής εκ ταφής. Λοιπόν, αυτό το τέλος προϋποθέτει ότι παρέχουμε και την αντίστοιχη υπηρεσία. Λοιπόν, άραγε λοιπόν είναι ένα τέλος το οποίο δεν μπορούμε να το βάλουμε, και αυτό το οποίο θα πρέπει να κάνουμε κατά τη γνώμη μου είναι να δηλώσουμε ότι δεν παρέχεται αντίστοιχη υπηρεσία. Οι δε άνθρωποι ιδιωτικά πληρώνουν αυτό το τέλος, ας το πούμε έτσι, ουσιαστικά ιδιωτικά αυτή τη στιγμή. Ναι, κοίταξε, ναι. Αυτό δεν το ξέρω κατά πόσο είμαστε υποχρεωμένοι. Εντάξει, μια άποψη και μια άποψη. Ναι. Το θέμα είναι, ναι, αυτό, αν είμαστε υποχρεωμένοι να βάλουμε ένα τέλος, να το διερευνήσουμε. Ναι, θα πρέπει να έχουμε την υπηρεσία. Γιατί αν το βάλουμε, ουσιαστικά μπορεί να σου έρθει κάποιος και να σου πει: έχει στο τέλος, κύριε, κάνε μου και την αντίστοιχη υπηρεσία. Δεν νομίζω ότι υπάρχει τέτοιο θέμα. Αν πρέπει να το βάλουμε, θα πρέπει να το διερευνήσουμε νομικά. Αλλιώς είναι προχειρότητα. Δηλαδή, το να το πούμε τώρα, αυτή τη στιγμή, θα πρέπει να πάρουμε μια άποψη από τον δικηγόρο του Δήμου ή από τους λογιστές που συνεργαζόμαστε, αν πρέπει με το σόν και καλά να υπάρχει αυτός ο κωδικός. Αυτό θα πρέπει να το διερευνήσουμε. Αλλιώς δηλαδή το συζητάμε στο πόδι ουσιαστικά. Μέχρι τότε, κατά τη γνώμη μου, η δικιά μου εισήγηση είναι ότι δεν θα πρέπει να υπάρχει αυτό το τέλος, γιατί δεν υπάρχει αντίστοιχη υπηρεσία. Τώρα, όσον αφορά για το τέλος φύλαξης των οστών, σαφέστατα είμαι κατά στο 200 ευρώ. Το θεωρώ ένα μεγάλο ποσό για τον εξής λόγο. Πρώτον, ότι αφενός ποτέ δεν υπήρχε. Δηλαδή, τώρα μέχρι στιγμής δεν υπάρχει αυτό το τέλος. Δηλαδή, πηγαίνουν τα οστά στο οστεοφυλάκιο, όταν παρέλθουν πάρα πολλοί χρόνος, ενδεχομένως υπάρχει διαδικασία και πηγαίνουν σε ένα χωνευτήριο οστών ουσιαστικά, αλλά χωρίς κανένα τέλος. Γιατί αυτό το τέλος αφορά συνήθως ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν αντίστοιχες οικονομικές δυνατότητες. Δηλαδή, είναι συνήθως ηλικιωμένοι συνταξιούχοι που έχουν χάσει τον ένα σύζυγο και συνήθως δεν μετακυλίουν το κόστος στα παιδιά, από λόγους αξιοπρέπειας και ευθυξίας ο κάθε άνθρωπος. Δεν θεωρώ ότι σε αυτούς τους ανθρώπους θα πρέπει να πάμε να βάλουμε ένα τέλος, ειδικά 200 ευρώ. Άντε να το πούμε σαν 20, αν πούμε ότι υποθέσουμε πρέπει να διατηρήσουμε ένα κωδικό.
Μπορεί να είναι κάποια χείρα. Μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος ο οποίος δεν έχει μόνο έναν κεκοιμημένο, να έχει 3, 4, 5, 6, 7. Άρα λοιπόν πάμε σε κόστη τα οποία είναι για τα δεδομένα τα οικονομικά των ανθρώπων, θεωρώ ότι είναι υπερβολικά. Άρα λοιπόν, δικιά μου πρόταση, μέχρι 20 ευρώ έστω ένα τέλος, αν υποθέσουμε για να διατηρήσουμε τον κωδικό, ναι. Το τέλος των 300 ευρώ κατά τη γνώμη μου να καταργηθεί, και είναι και θετική άποψη του Νίκου ότι να είναι εφάπαξ αυτό το τέλος των 20 ευρώ, ένα 20 ευρώ τέλος πάντων εφάπαξ, όσο βρίσκονται εκεί πέρα. Δηλαδή μπορεί να είναι 10-20 χρόνια ανάλογα με τις ανάγκες που υπάρχουν στο κημητήριο. Αυτή είναι άρα εγώ αυτό όπως είναι δεν το ψηφίζω. Εάν το αλλάξουμε ως προς αυτά που είπαμε, το πρότεινα, συναδέλφε, να πάει 20 ευρώ, ναι, αντί 200. Βέβαια, αν διαβάσετε... Να αφαιρεθεί το 300. Αν διαβάσετε βέβαια ότι ακριβώς εκεί θα δείτε ότι λέει τέλος φύλαξης οστών διάρκειας 10 ετών συμπεριλαμβανομένου του κόστος της οστεοθήκης. Δεν μπορούμε να προσφέρουμε οστεοθήκη με τα 20 ευρώ. Σε καμία περίπτωση θα αφαιρεθεί το κόστος της οστεοθήκης λοιπόν και θα είναι 20 ευρώ. Τώρα όσον αφορά το τέλος ταφής εκταφής, σε κάθε περίπτωση πρέπει να υπάρχει, το έχουμε διερευνήσει επιμελώς, το ποσό... Αντώνη μου, δεν με καλύπτει ότι το έχουμε διερευνήσει, αν δεν έχουμε στοιχεία. Δεν δέχομαι αυτά τα πράγματα, εντάξει, δηλαδή... Έχει σταλεί 3 φορές, συνάδελφε, στην αποκεντρωμένη και έχει... Πού είναι η απάντηση? Έχουν γίνει 3 φορές διορθώσεις. Όχι όσον αφορά το... Θα έπρεπε να είναι επισυναπτώμενη. Όχι όσον αφορά... Αλλιώς δεν το συζητάμε τώρα αυτό το πράγμα. Λοιπόν, έχει διερευνηθεί, πρέπει να υπάρχει κόστος. Τώρα, όσον αφορά το τέλος, αυτό το καθορίζουμε εμείς. Όχι, το 300 ευρώ. Αλλά πρέπει να υπάρχει ο κωδικός. Ούτε το δεύτερο. Εάν πρέπει να υπάρχει, θέλω απάντηση συγκεκριμένη από αρμόδια αρχή. Δεν το συζητάω αυτό το πράγμα. Και πώς είναι δυνατόν να έχουμε ένα τέλος, το οποίο ουσιαστικά στο τέλος θα έχει μηδενικές αποδείξεις και δεν θα μπορεί να εκτελεστεί. Δεν νομίζω. Τι είναι εμείς παράπλευρη, δηλαδή δεν παρέχουμε την υπηρεσία. Παραθυράκια και κάνει παράπλευρη. Δεν παρέχουμε την υπηρεσία αυτή τη στιγμή. Δεν το δέχομαι ότι υπάρχει αυτό το πράγμα. Κάνεις λάθος. Καλά, εντάξει. Υπάρχει. Πρέπει να υπάρχει το τέλος, το καθορίζουμε εμείς το ποσό. Αλλά ότι πρέπει να υπάρχει τέλος, πρέπει να υπάρχει τέλος ταφής. Δεν πείσαμε ούτε γι' αυτό. Εντάξει, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο γι' αυτό. Προχωράμε. Ο Πανομήτης ο Κονταράτος. Εδώ υπάρχει πραγματικά ένα πρόβλημα. Διότι αν μπει ένα τέλος ταφής και ένα τέλος εκταφής, ο Δήμος πραγματικά με τι παραστατικά θα το πληρώνεται αυτό, χωρίς να παρέχει την αντίστοιχη... Ο Δήμος δεν τα εισπράττει. Δεν τα εισπράττει. Ουσιαστικά πάνε σε ιδιότητα. Δεν τα εισπράττει ο Δήμος. Γιατί το βάζουμε όμως, Αντώνη μου. Δεν μπορούμε να βάζουμε προτεραιότητες τώρα ότι 300 ευρώ και δεν το εισπράττουμε και δεν κάνουμε. Αυτά είναι μαγειρέματα που δεν είναι θέματα αυτό. Εντάξει. Να αναθέσει την υπηρεσία αυτή σε κάποιον να την κάνει. Δεν μπορεί να γίνει, δεν υπάρχει οργανωμένο γραφείο γηδιώνες. Διαφορετικά αυτό θα ήταν το δενικό το οποίο προτείνουμε. Σε κάθε περίπτωση όμως, εάν δεν είναι υποχρεωτικό, εάν δεν μας υποχρεώνει ο νόμος, δεν πρέπει να μπει αυτό το τέλος. Και να πληρώνει για να κλείσουμε την υπόθεση αυτή, θα κάνουμε το εξής. Εάν μπορεί να απαλληφθεί αυτή η παράγραφος, εφόσον θέλετε αυτές οι δύο παράγραφοι. Ναι, όσον αφορά το τέλος της ταφής, το τέλος της εκταφής, αναφέρομαι και στα δύο. Εάν μπορεί να απαλληφθούν, να το δούμε άλλη μια φορά. Εάν μπορούν να απαλληφθούν και είμαστε σύμφωνοι γι' αυτό, τότε ομόφωνα. Εάν δεν μπορούν να απαλληφθεί λόγω από τον κανονισμό λειτουργίας που πρέπει να υπάρχει αυτό, θα παραμείνει. Να κάνει μια ακόμα διερεύνηση, να γίνει μια ακόμα διερεύνηση από την Οικονομική Υπηρεσία σε συνεργασία με τον Αντώνη. Εντάξει, θα το κάνουμε αυτό. Θα μιλήσουμε και με ανθρώπους που έχουμε είτε και που μας ελέγχουν και μας βοηθούν και από εκεί και πέρα. Αλλά για να έχουμε στο μυαλό μας, λοιπόν, για να κλείσουμε το θέμα, εάν υπάρχει αυτή η δυνατότητα να απαλληφθούν αυτά τα δύο ποσά, να απαλληφθούν, αλλιώς από εκεί και πέρα εκ των πραγμάτων θα ακολουθήσουμε αυτή την οδό. Ευχαριστώ. Ο Νίκος Σουπερδίκης έχει το λόγο. Και να συμπληρώσω, αν θέλετε να γραφτεί και εφόσον βέβαια είναι απαραίτητο, εγώ προτείνω να γραφτεί με την προϋπόθεση ότι μπορεί να παράσχει ο Δήμος αυτή την υπηρεσία. Εάν μπορεί να την παράσχει, να τα παίρνει. Γιατί δεν μπορεί. Ωραία. Ας είναι γραμμένο μέσα. Θα το δούμε μια φράση. Καμία ωραία. Όχι, δεν θα ξαναρθεί. Και το άπαξ της καταβολής, αυτό που είπαμε, έτσι. Το συμφωνήσαμε.
Και όπως επίσης δεν μας είπατε αν συμφωνείτε και τελικά θα περάσουμε σε ψήφισμα, με συγχωρείς Πρόεδρε που σε διακόπτω, να βοηθήσω λίγο τη διαδικασία. Το λέω. Εάν συμφωνούμε στο θέμα της καταβολής, της αρχικής καταβολής και των 20 ευρώ, να το κάνουμε, συνάδελφοι, από εξ αρχής, για τη διατήρηση ενώ εφάπαξ, από εξ αρχής, άρα και σε αυτό το πράγμα συμφωνούμε. Και από εκεί και πέρα θα γίνει διερεύνηση για το θέμα το υπόλοιπο και αν μπορεί να γίνει και η διατύπωση αυτή που να λέει εφόσον εκτελεί την υπηρεσία ο Δήμος να είναι τόσο, εφόσον δεν την εκτελεί θα είναι μηδενική. Και θα κλείσουν τα θέματα έτσι. Ο Ιάκωβος ο Λαμπατάς έχει το λόγο. Επειδή άκουσα απόψεις συναδέλφων και συμφωνώ. Καλό θα είναι λοιπόν, επειδή δεν είναι κατασταλαγμένες οι απόψεις ότι ναι μπορούμε, δεν μπορούμε, από ό,τι καταλαβαίνω, θα πρότεινα να γίνει όλη αυτή η έρευνα και επειδή αυτόν τον μήνα θα γίνουν τουλάχιστον 2 με 3 συνεδριάσεις Δημοτικού Συμβουλίου, να επανέλθει το θέμα πριν τις γιορτές για να μπορούμε να έχουμε πιο κατασταλαγμένη άποψη από αυτά που θα ακούσουμε. Ή από αυτά που θα μας δώσουν. Γιατί έχει δίκιο ο συνάδελφος ο Νίκος. Δεν μπορεί να λειτουργήσει και ξαφνικά να σου πούνε πού είναι τα έσοδα που αναφέρει στον προϋπολογισμό. Πρέπει να το δούμε. Συμφωνούμε, συνάδελφε, στην επόμενη συνεδρίαση λοιπόν που θα συζητηθούν τα στην επόμενη συνεδρίαση. Συμφωνούμε, συνάδελφε. Στην επόμενη συνεδρίαση θα συζητηθούν τα τέλη ίδρευσης αποχέτευσης. Οπότε ταυτόχρονα θα συζητηθεί και το συγκεκριμένο θέμα. Και προχωράμε λοιπόν στο 10ο θέμα της ημερήσιας διάταξης που αφορά τη ψήφιση τελών Δημοτικής Συγκοινωνίας Δήμου Αστυπάλειας έτους 2025. Ο Ιάκωβος ο Λαμπατάς έχει το λόγο. Επειδή συνάδελφοι εδώ και αρκετά χρόνια υπάρχουν σταθερές τιμές ως προς τα δρομολόγια και ο ιδιώτης και εμείς πήραμε την άποψη του γραφείου της περιφέρειας και βάσει αυτών που μας είπανε και βάσει των χιλιόμετρων, γιατί πάει αναχιλιομετρική απόσταση, η πρόταση της Δημοτικής Επιτροπής είναι ότι να βάλουμε 50 λεπτά στην κάθε διαδρομή, που είναι 4 οι διαδρομές, πρέπει να τις έχετε. Για να μην σας τη διαβάζω. Αναφέρουμε τις τιμές, συνάδελφοι. Η πρώτη διαδρομή που έχει 5-6 στάσεις από 1 ευρώ πάει 1,5 ευρώ. Η δεύτερη διαδρομή από 1,5 πάει 2. Η τρίτη διαδρομή από 2 πάει 2,5 και η τέταρτη διαδρομή από 2,5 πάει 3. Πήρε όμως σε μια απόφαση που δεν υπήρχε ποτέ στο παρελθόν, αλλά έχουμε οχλήσεις από κόσμο, που επισκέπτες, που είναι είτε φοιτητές. Εμένα, ας πούμε, φέτος, παράδειγμα, μου ήρθανε 2-3 με ΑΜΕΑ και λέει, γιατί δεν έχετε, βρε παιδιά, στα ΑΜΕΑ μειωμένο το ειστήριο, το κοστολόγιο του ειστηρίου, το κόμιστρο που λέμε. Και λέω θα το συζητήσουμε και πράγματι στη Δημοτική Επιτροπή το συζητήσαμε και πήραμε απόφαση να εισηγηθούμε προς το Δημοτικό Συμβούλιο ότι οι άνθρωποι ΑΜΕΑ, οι φοιτητές, οι μόνιμοι κάτοικοι και οι άνθρωποι που είναι πάνω από 67 ετών να πληρώνουν από τις τιμές που προτείνουμε το 50% μείον. Δηλαδή στα 2 ευρώ να πληρώνει 1 ευρώ στη διαδρομή που είναι 2 ευρώ. Αυτό βέβαια θα αποδεικνύεται. Δεν λέει αυτό. Δεν λέει αυτό. Συγκεκριτικό λέει 0,50 σε όλες τις διαδρομές μείον. Λέει 0,50 έχει αλλάξει με εισήγηση της Οικονομικής Επιτροπής. Έχει αλλάξει, συνάδελφοι. Μεσολάβησε εκθέσεις συνεδρίας της Δημοτικής Επιτροπής, συνάδελφοι, δεν πειράζει. Νίκο, ναι, έχεις δίκιο. Όπως το γράφει, 0,50 ήτανε, αλλά έγινε μια πρόταση από συνάδελφο. Το 50% να γίνει αυτές τις 3-4 κατηγορίες.
Στα 2 ευρώ να πληρώνει 1. Μάλιστα το είχε προτείνει ο Μανώλης ο Γιάνναρος, που ήταν αναπληρωματικός του Νίκου του Περδίκη. Αυτή είναι η πρόταση, παιδιά. Βασικά τοποθετήθηκα ο Μανώλης ο Γιάνναρος έχει το λόγο. Τοποθετήθηκα έτσι επειδή προκύπτει από το νόμο αυτό το πράγμα. Έτσι κι αλλιώς παντού οι άνθρωποι αυτοί έχουν 50% έκπτωση, τα άτομα με αναπηρία, οι άνεργοι και οι άνθρωποι άνω των 67 ετών, οπότε προτείναμε να υπάρχει και αυτή η έκπτωση. Γι' αυτό ήταν ομόφωνη, Μανώλη. Ναι. Συναδέλφοι, θέλει κάποιος άλλο το λόγο, ο Νίκος ο Αχλαδιώτης. Δεν ξέρω αν μπορεί να αλλάξει η πρόταση της Δημοτικής Επιτροπής. Μπορεί να αλλάξει, συνάδελφοι. Μπορεί να αλλάξει. Απλά θέλω να απαντήσω. Ο Ιάκωβος ο Λαπατάς έχει το λόγο. Η Δημοτικής Επιτροπής δεν είναι απόφαση, είναι εισήγηση προς το Δημοτικό Συμβούλιο και το Δημοτικό Συμβούλιο έχει το δικαίωμα να τροποποιήσει άλλα πράγματα, άλλες τιμές. Βεβαίως, μπορεί και να αλλάξει, βεβαίως. Άρα, συνάδελφοι, ο Νίκος Αχλαδιώτης έχει το Δημοτικό Συμβούλιο αφού είναι εισήγηση. Ωραία, θέλω να προτείνω, όπως γίνεται και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, βασικά στην πλειοψηφία άλλων μερών, τα ΑΜΕΑ δεν πληρώνουν καθόλου κόμιστρο. Οπότε γιατί να μην το εισάγουμε κι εμείς στη δική μας συγκοινωνία, δημοτική. Μου λέει μειωμένο πληρώνω. Είναι μια άλλη πρόταση του Νίκου του Αχλαδιώτη. Εντάξει. Μπορεί να συζητηθεί. Αν θέλει. Και από μένα είναι ευπρόσδεκτο. Εννοείται, δεν είναι κόστος τώρα για το Δήμο για λίγα περιστατικά. Αν μπορούμε να το κάνουμε, να το κάνουμε. Ξέρουμε από ποια οικία προκύπτει αυτό, ναι. Αν προκύπτει από κάποια οικία... Συνάδελφοι, αν πραγματικά νομιμοποιούμαστε, δεν έχει κανένας, νομίζω, αντίρρηση να είναι μηδενικό το εισιτήριο για τα ΜΕΑ. Φτάνει να νομιμοποιούμαστε, συνάδελφε. Όχι. Γιατί υπάρχει και ιδιώτης, ο οποίος θα μπορούσε να αντιδράσει. Θα πρέπει να είμαστε απόλυτα σίγουροι. Βεβαίως θα το διερευνήσουμε. Προτείνω να πάρουμε το 50% τώρα, να το κατοχυρώσουμε και αν δούμε και προκύψει ότι μπορεί να είναι η ΑΜΕΑ, εξάλλου πώς θα είναι η ΑΜΕΑ, που θα έρθουν τότε να το... Συνάδελφε, να μην ξανάρχουμε όμως στο Δημοτικό Συμβούλιο, παίρνουμε την απόφαση, αν είναι νόμιμο και δικαιούμαστε, πραγματικά θα είναι μηδενικό το εισιτήριο για τα ΑΜΕΑ. Άρα ψηφίζεται λοιπόν η συγκεκριμένη πρόταση. Μια λέξη. 2 κυρίες που ήρθαν ο Λαπατάς ο Ιάκωβος έχει το λόγο. Το καλοκαίρι και μου είπανε γιατί δεν έχετε, ήταν βέβαια φαινόταν η γυναίκα, είχε πρόβλημα. Μειωμένο τα ΑΜΕΑ πληρώνουν μειωμένο εισιτήριο. Αυτό μου είπε και γι' αυτό το δεχτήκαμε. Αν είναι 50 θα είναι 50, αν είναι νόμιμο 0 θα πάει 0. Αν ισχύει όμως αυτό που λέει ο Νίκος και εγώ συμφωνώ απόλυτα. Ευχαριστούμε, συνάδελφε. Ψηφίζεται ομόφωνα και το 11ο λοιπόν θέμα και πάμε στο 11ο. Παραχώρηση χώρου για χρήση και τοποθέτηση του εξοπλισμού της εγκατάστασης του δευτερεύοντος κέντρου εκπομπής του ραδιοφωνικού σταθμού Real Voice 99,5. Ο Χαράλαμπος ο Νικολάκης έχει το λόγο. Πρόκειται στον Παλαιόμιλο, στον παλαιό χώρο που εκπέμπανε τα κανάλια όταν ήταν αναλογικά. Εκεί έχουμε ένα ρολόι ο Δήμος. Κάποια στιγμή, τα τελευταία 3-4 χρόνια, ο Real FM μας ζήτησε να το χρησιμοποιήσει για να κάνει αναμετάδοση και έφτασε ο χρόνος ώστε να το γυρίσουμε, να το παραχωρήσουμε το χώρο, για να το γυρίσει στο όνομά του, γιατί αυτά τα λίγα το ρεύμα τόσο πληρώνει, να τα πληρώνει αυτός. Ψηφίζεται ομόφωνα και το 11ο λοιπόν θέμα και πάμε στο 12ο θέμα. Αφορά αιτήσεις δημοτών. Είναι 2 αιτήσεις του Μιχαήλ Πόλου του Ιωάννη και του Ιωάννη του Κατσίκα, που ουσιαστικά βέβαια αφορά το ίδιο και το αυτό θέμα. Έχετε διαβάσει όλη την αίτηση. Δεν ξέρω αν θέλετε να σας την αναγνώσω. Δεν υπάρχει νομίζω λόγο. Ο Δήμαρχος έχει το λόγο. Θες να πει κάτι ο Μιχάλης ο Πόλος πρώτα, μήπως θες να πεις κάτι, Μιχάλη? Μιχάλη, θα ήθελες το λόγο αρχικά ή κατόπιν των τοποθετήσεων μας? Συνοπτικά να μας κάνει μια τοποθέτηση ο Μιχάλης ο Πόλος. Λοιπόν, αν θες, έλα κοντά στο μικρόφωνο, Μιχάλη. Στα γρήγορα, στα πολύ γρήγορα, ναι, στα πολύ γρήγορα, περιληπτικά, θα πω ότι, φίλε Νίκο, εγώ επειδή σε ξέρω χρόνια
ξέρω ότι έχεις προσφέρει πάρα πολλά στο αστυπαλίτικο κόσμο, τουλάχιστον τα τελευταία 30 χρόνια. Το γραφείο σου έχει προσφέρει πάρα πολλά σε όλες του τις εκφάνσεις, στον συντοπίτη μας. Θεωρώ ότι είναι καιρός να σκύψουμε και στα προβλήματα που αφορούν την αστυπαλιά, τους ιδιώτες, γιατί έχουν οριμάσει πια, και να αποφύγουμε τις διενέξεις ή τις αγωγές, τέλος πάντων, που μάλλον εκεί καταλήγουμε. Επί του συγκεκριμένου, Μιχάλη, παρακαλώ. Ναι, για το συγκεκριμένο. Επειδή θα προβούμε σε δύο οικοδομικές άδειες, μία οικογένεια δική μου και μία ο κύριος Κατσίκας. Πηγαίνοντας λοιπόν στον χώρο μαζί με ένα πολιτικό μηχανικό, ο καθένας ξεχωριστά βέβαια, μάλλον έχουμε τον ίδιο μηχανικό. Εντοπίσαμε ότι ο δρόμος από πάνω δρόμος που εφάπτεται με τα οικόπεδά μας, έχει καταληφθεί από ιδιώτη. Δηλαδή έχει συμπεριλάβει μέσα στο τοπογραφικό του, στη δόμησή του και στην κάλυψη, το χώρο του δρόμου. Που αυτό τι συνεπάγεται, ότι έχουμε πρόβλημα εμείς στο να έχουμε επαφή με το δρόμο αυτό. Ήδη ο δρόμος αυτός έπρεπε, επειδή είναι δηλωμένος και δημοτικός δρόμος, έπρεπε να ήταν στο κτηματολόγιο του Δήμου. Από ό,τι φαίνεται τελικά δεν έχει δηλωθεί ούτε στο Εθνικό Κτηματολόγιο. Δεν ξέρω ποιος αμέλησε, ποιος είχε την ευθύνη τέλος πάντων να ανταπεξέλθει σε αυτό, ποιος είχε αναλάβει, οι τεχνικές υπηρεσίες κτλ. Του Δήμου. Γι' αυτό γεννάται το θέμα τώρα λοιπόν με την έκδοση των οικοδομικών αδειών. Παρακαλούμε για τις ενέργειες τις δικές σας να προστατευτεί ο δρόμος, γιατί πρόκειται για δημόσιο δρόμο βεβαίως, και να μπορέσουμε να έχουμε την επαφή κι εμείς όσοι είχε από πάνω ή οι διπλανοί κτλ. Γεννάται θέμα, δηλαδή είναι κοινόχρηστος χώρος, για να βοηθηθούμε κι εμείς στη συνέχεια. Για να εκδιδοθούν οι άδειες αυτές. Αυτό. Okay. Και παρακαλώ βέβαια τον Δήμαρχο, επειδή το γνωρίζω από παλιά, ξέρω πώς κινείται κτλ. Θεωρώ ότι είναι καιρός να σκύψει και λίγο στα θέματα του αστυπαλίτη και να αρχίσουμε να λύνουμε προβλήματα, ώστε να τα διωγγώσουμε με τη συμπεριφορά μας, να δημιουργούμε κάποια θέματα που θέλουμε να αποφύγουμε. Αυτά Ευχαριστούμε, Μιχάλη. Ο Δήμαρχος έχει το λόγο. Συνάδελφοι, ασχολήθηκα με την υπόθεση αυτή αρκετά πριν έρθει πια συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο για να δω τι ακριβώς συμβαίνει εκεί. Και τα πράγματα έχουν ως ακολούθως. Υπάρχει μια αγορά του οικοπαίδου αυτού που είναι το σούπερ μάρκετ, για να μην λέω ονόματα, από πολύ παλιά, η οποία αναφέρει, από το 1962, η οποία αναφέρει διαστάσεις μήκους επί του κεντρικού δρόμου και μήκους επί της κάτω πλευράς, όπως είναι στην πραγματικότητα, και τα πλάτη, δηλαδή κατεβαίνοντας τα σκαλοπάτια που είναι έθεκα κήθεν, ότι είναι 10 μέτρα το μήκος των πλευρών αυτών, των κάθετων πλευρών, ότι είναι 10 μέτρα. Στη συνέχεια, με τοπογραφικό που γίνεται από έναν συνάδελφο πάλι εδώ στην Αστυπάλαια, το τοπογραφικό αλλάζει, κρατούνται τα μήκη επί του κεντρικού δρόμου και επί του από κάτω δρόμου και τα πλάτη από 10 μέτρα γίνονται 13 μέτρα. Άρα λοιπόν, στο συμβόλαιο το οποίο έγινε και πάνω στο οποίο βασίστηκε η οικοδομική άδεια η οποία βγήκε στη συνέχεια, βγήκε επί ενός οικοπαίδου μεγαλύτερου όσον αφορά τα πλάτη του και βεβαίως στο πρώτο συμβόλαιο που σας είπα η κάτω πλευρά αναφέρεται ότι γυτνιάζει με λωρίδα δημοτικών οικοπαίδων. Στο δεύτερο συμβόλαιο, πια που έχει τα 13 μέτρα πλάτος, αναφέρεται ότι γειτονεύει με δημοτικό δρόμο. Δηλαδή στην πράξη τα 13 μέτρα υπάρχουν τώρα, αλλά μαζί με το δρόμο, και ο δρόμος αυτός έμπαινε πια από κάτω στα οικόπεδα
των ιδιοκτησιών Κονσόλενα και Βογιατζή. Υπάρχει και ένα άλλο οξύμορο, ότι στο τοπογραφικό, το οποίο το έχω εδώ βεβαίως, που αναφέρει αυτά, όπως σας είπα προηγουμένως, και στο διάγραμμα κάλυψης, όταν βγήκε η οικοδομική άδεια, γίνεται μια υποσημείωση, η οποία όμως δεν λαμβάνεται πουθενά υπόψη για το κτίσιμο των κτηρίων, η οποία λέει ότι αυτή η λωρίδα τώρα που αποτελεί το κομμάτι αυτό του δρόμου είναι κοινόχρηστος χώρος όμορων ιδιοκτησιών Μιχαήλ Βογιατζή, κληρονόμων Κονσόλενα και Άννας Δήμου Γεωργιάδη, των όμορων γειτόνων. Αυτό όμως δεν έπαιξε κανένα ρόλο στην οικοδομική άδεια, διότι το εμβαδόν αυτής της λωρίδας θεωρήθηκε ότι είναι εμβαδόν του οικοπαίδου και πάνω σε αυτό βγήκε η οικοδομική άδεια. Άρα εκεί υπάρχει ένα θέμα όσον αφορά το κτίριο αυτό, που δεν μας απασχολεί εμάς, ούτε εγώ έχω κανένα λόγο, απλώς σας το αναφέρω στο ιστορικό για να γνωρίζετε ποια είναι η κατάσταση. Το θέμα ήρθε στο Δημοτικό Συμβούλιο πολύ παλιά, το 1997. Και υπάρχει μια επιστολή ουσιαστικά, δεν είναι απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, απάντηση προς τον ιδιοκτήτη του οικοπαίδου αυτού του επάνω, το οποίο λέει ότι σύμφωνα με τα στοιχεία που μας υπέβαλε ο Μιχαήλ Πόλος για λογαριασμό του Μιχαήλ Βογιατζή και ο Ρωσέτος Κονσόλενας, φαίνεται ότι μεταξύ της ιδιοκτησίας σας και των ιδιοκτησιών των παραπάνω ενδιαφερομένων στην περιοχή ανεμόμυλη χώρας Αστυπάλαιας υπάρχει λωρής κοινοχρήστου χώρου δρόμος, παρένθεση δρόμος, τον οποίο διαμορφώσατε αυθαίρετα με επιχωματώσεις και κατασκευή τυχείου αντιστήριξης. Αποτέλεσμα της ενέργειας αυτής είναι να δημιουργείται σοβαρότατο πρόβλημα στην πρόσβαση των ιδιοκτησιών των παραπάνω ενδιαφερομένων. Κατόπιν τούτου, σας καλώ μέσα σε ένα μήνα από σήμερα να επαναφέρετε το δρόμο στην προτέρα φυσική του κατάσταση με την αφαίρεση μπαζών, την καθαίρεση του τείχου αντιστήριξης. Στη συνέχεια, δε ο Δήμος, ως καθήλυν αρμόδιος, θα υποδείξει ή θα προβεί στη διαμόρφωση του παραπάνω χώρου, όχι μόνο για την εξυπηρέτηση όλων των όμορων ιδιοκτησιών, αλλά και του συνόλου των δημοτών. Δηλαδή, ουσιαστικά, ο Δήμος εκείνη την επαρχία, ο Δερματώδης, λέει ότι αυτό είναι δρόμος. Δεν είναι κοινόχρηστος χώρος των εκατέρωθεν οικοπαίδων. Έχει γίνει και Δημοτικό Συμβούλιο, στο οποίο έχει γίνει και μια παρέμβαση εκεί και από διαφόρους, ήταν και ο Μάκης ο Λαπατάς εκεί και ο Μιχάλης ο Πόλου τότε κτλ. Και είπανε βεβαίως ότι ο Δήμος θα προέβαινε στην αποκατάσταση, ας πούμε, αυτής της κατασκευής που υπάρχει εκεί. Τώρα, ο Δήμος μας έχει κάνει δηλώσεις δρόμων. Το καλοκαίρι, μάλιστα το Σεπτέμβριο μήνα ήταν, τυχαία, είδα εκεί στην περιοχή αυτή, δεν έχει προκύψει ακόμα το θέμα τώρα που έφερε προς συζήτηση ο Μιχάλης, είδα ότι εκεί μέσα στο κτηματολόγιο, ενώ στο κτηματολόγιο αυτό που δουλεύαμε υπήρχε μέσα η γραμμή του δρόμου, με ασπρισμένη με γραμμή, στο λειτουργούν κτηματολόγιο, αυτό δηλαδή υπάρχει να οριστικοποιείται, φαινόταν ότι οι ιδιοκτησίες ήταν όμορες. Δεν υπήρχε. Ενώ σε αυτό που υποβάλαμε τις δηλώσεις υπήρχε ως γραμμή ο δρόμος, σε αυτό το οποίο είναι το λειτουργούν κτηματολόγιο δεν υπήρχε. Και μάλιστα είχα πει και στον Αλέξανδρο τότε να κάνουμε και μια δήλωση σε σχέση με αυτό. Μιλήσαμε με τον εκπρόσωπο του κτηματολογίου που εκτελεί το κτηματολόγιο, ο οποίος μας είπε ότι είχε παρέλθει η ημερομηνία. Δόθηκε μια παράταση τώρα μέχρι τις 30 Νοεμβρίου και έχω δώσει ήδη εντολή καταρχάς εγώ στον Αλέξανδρο και πιστεύω να την επικροτήσετε και εσείς στη συνέχεια, να προχωρήσει στην καταγραφή αυτού του τμήματος ως δημοτικής οδού, πληρώνοντας τα σχετικά παράβολα τα οποία πρέπει να κάνουμε. Τώρα, ποια είναι τα οξύμορα πράγματα που υπάρχουν εδώ? Έμεσα εδώ αναφέρεται, όπως σας είπα, στο διάγραμμα κάλυψη ότι πρόκειται για κοινόχρηστη λωρίδα. Έχουν προκύψει και κάποιες συμφωνίες, τις οποίες μετά από την επικοινωνία που έκανα εγώ με την κυρία Δήμου, μου είπε ότι έχουν γίνει κάποιες συμφωνίες και μου έστειλε κάποια σχετικά χαρτιά. Στην αρχή είχε γίνει ένα εξώδικο από τον Μιχάλη και τον Ρωσέτο τον Κονσόλενα, συγχωρεμένος Ρωσέτος Κονσόλενας. Αυτό κόπηκε σε δύο κομμάτια. Το κομμάτι που μας ενδιαφέρει, που είναι γειτονικά στο δρόμο, είναι ο κύριος Κατσίκας. Γι' αυτό είναι κληρονόμος αυτού του κομματιού, από ότι έχει κάνει και την αίτηση. Άρα όπου λέμε Κονσόλενας τώρα θα λέμε Κατσίκας. Έτσι. Εκεί λοιπόν βλέπω ότι... Ποια χρονιά, Δήμαρχε, έγινε αυτό στο πλάνο? Αυτό έγινε το 1997. Το 1997.
Πριν τη συζήτηση του θέματος, δηλαδή, στο Δήμο. Ναι, και πριν τη συζήτηση του θέματος στο Δήμο. Η συζήτηση έχει γίνει, πώς το λέμε, 16 Απριλίου του 1997 είναι και το έγγραφο του Δελμαδόρου είναι... Ωραία, Αύγουστος, έτσι ακριβώς. Εδώ λοιπόν είχε γίνει ένα πληρεξούσιο όπου γράφεται στο πληρεξούσιο αυτό ότι συμφωνούν τα μέρη να χαρακτηριστεί αυτό το κομμάτι ως κοινόχρηστος χώρος των εκατέρωθεν οικοπαίδων. Εδώ όμως δεν πρόκειται για κοινόχρηστο χώρο των εκατέρωθεν οικοπαίδων. Εδώ πρόκειται για δημοτικό δρόμο. Εδώ υπάρχει δηλαδή ένα θέμα. Ναι, μεν αυτό το κομμάτι θα αποδοθεί ελεύθερο. Ναι. Εδώ λοιπόν είναι ένα πληρεξούσιο το οποίο έχει γίνει, το οποίο δεν αποτέλεσε συμβολογραφική πράξη. Δεν έχω στα χέρια μου καμιά συμβολογραφική πράξη. Έγινε ένα πληρεξούσιο να γίνει υπογραφή ενός συμβολογραφικού εγγράφου, το οποίο θα λέει από τα μέρη αυτά ότι αυτό αποτελεί κοινόχρηστο χώρο των εκατέρωθεν οικοπαίδων. Δεν υπάρχει αυτό. Εγώ έχω αυτά στα χέρια μου, σας είπα, ένα εξώδικο το οποίο μου εστάλει και ένα πληρεξούσιο το οποίο δεν έχω δει να έχει υπάρξει συμβολογραφική πράξη. Στην επικοινωνία που έκανα μαζί τους, μου είπαν ότι την άνοιξη που θα έρθουμε θα κοιτάξουμε να υλοποιήσουμε αυτό το πληρεξούσιο. Βέβαια από τότε έχουν πεθάνει και άνθρωποι που αναφέρονται εδώ πέρα ως υπογράφοντες κτλ. Η ουσία είναι όμως τώρα λίγο πιο διαφορετική, ότι αν εμείς θεωρούμε ότι αυτός ο χώρος είναι κοινόχρηστος χώρος των εκατέρωθεν οικοπαίδων, είναι δρόμος. Κατά τη γνώμη μου, πολύ κακός και σε εκείνη τη φάση και ο Μιχάλης και ο Κονσόλενας, ο συγχωρεμένος, είπανε ότι αυτό πρόκειται περί κοινόχρηστου χώρου, ενώ αυτός ο χώρος είναι καθαρά δημοτικός δρόμος. Λοιπόν, βεβαίως εκεί μπορώ να δώσω ένα δίκαιο, αν θέλετε, στο συμβόλαιο το δεύτερο που έκανε ο Δήμου, ο Γεωργιάδης τότε, εν πάση περιπτώσει, διότι στο αρχικό δεν αναφερόταν δρόμος στην κάτω πλευρά, αναφερόταν λωρίες δημοτικών οικοπαίδων. Στη συνέχεια όμως αυξήθηκε, όπως σας είπα, το πλάτος, και αυτό θέλω να κρατήσετε, από τα 10 μέτρα που είναι από τον επάνω δρόμο μέχρι να βρούμε τον από κάτω, γίνανε 13. Οπότε εκ των πραγμάτων, λόγω αυτού του γεγονότος, και το κομμάτι αυτό ήταν εκείνο το οποίο πια συμπεριλήφθηκε και ήταν αυτός ο δρόμος, τον οποίο αναφέρουν φυσικά τα συμβόλαια τόσο και του Πόλου, τόσο όσο και του Κονσόλενα τα ανέφεραν και πρόκειται περί ενός δρόμου, ο οποίος ούτως ή άλλως είναι εκεί. Άρα, εμείς λοιπόν θα κάνουμε τα εξής καταρχάς και να σας πω ποιο είναι το σκεπτικό μας. Εμείς θα κάνουμε τη δήλωση του δρόμου στο κτηματολόγιο. Εμείς θα ζητήσουμε από όλους τους πέριξ ιδιοκτήτες υπεύθυνη δήλωση, και το έχουμε ξανακάνει σε άλλη περίπτωση, οι οποίοι δηλώνουν ότι αποδέχονται την ύπαρξη του δρόμου αυτού. Με τον τρόπο αυτό έχουμε αποφύγει να γίνουν δικαστήρια και περνάει μαζί με την υπεύθυνη δήλωση μέσα στο κτηματολόγιο και γίνεται η σχετική διόρθωση στο συγκεκριμένο θέμα. Θα δούμε. Εγώ λοιπόν αυτό που σας πληροφορώ για αυτά, πιστεύω ότι θα δείξουν καλή θέληση για να γίνει. Μια υπεύθυνη δήλωση είναι. Παρά το γεγονός ότι αυτό στην πράξη θα σημάνει μείωση του εμβαδού του οικοπαίδου, έτσι. Διότι τώρα το οικόπεδο είναι μεγαλύτερο, επειδή ακριβώς έχει συμπεριληφθεί το κομμάτι αυτό. Άρα λοιπόν νομίζω ότι θα προχωρήσουμε στην δήλωση εμείς. Θα ζητήσουμε από τους ιδιοκτήτες, θα επισυνάψουμε και τα συμβόλαια, και έχω πει και στο Μιχάλη να φέρει και τα συμβόλαια και τα δικά του στο ιδιοκτησιό, να τα στείλουμε μέσα στη δήλωση που θα αποδεικνύεται η ύπαρξη του δρόμου επίσης εκεί. Και βεβαίως από εκεί και πέρα θέλω να πιστεύω ότι θα κλείσει ομαλά με την υπεύθυνη δήλωση και της ιδιοκτήτριας του άνωθεν οικοπαίδου. Αλλιώς από εκεί και πέρα, συνάδελφοι, θα πρέπει να ακολουθήσουμε άλλη οδό, η οποία είναι, όπως καταλαβαίνετε, αγωγή για την απόδοση του δρόμου αυτού ως δημοτικής οδού του Δήμου Αστυπαλίας. Ευχαριστούμε, Δήμαρχε. Ολοκλήρωση, έτσι. Το λόγο έχει ο Πανορμήτης ο Κονταράτος. Μεγάλος. Ναι. Γιατί αυτό είναι ένα φαινόμενο το οποίο το αντιμετώπιζα και εγώ πάρα πολύ συχνά. Τα πρώτα τοπογραφικά λοιπόν, οι μετρήσεις γινόντουσαν επικεκλειμένα. Τα δεύτερα, όταν έκαναν μεταπολίσεις κτλ., οι μετρήσεις γινόντουσαν επί οριζοντίου. Με αποτέλεσμα τα οικόπεδα να μεγαλώνουν και να μεγαλώνουν σε βάρος των γειτόνων και των κοινόχρηστων χώρων. Πόσο νόμιμο είναι αυτό δηλαδή για κάποιον? Ωραία, να πω ένα γενικότερο θέμα, να πω.
Θα ληφθεί υπόψη το πρώτο συμβούλιο και η μέτρηση που έγινε επικεκλημένο ή το δεύτερο με τη μέτρηση? Όχι, όχι. Θα ληφθεί υπόψη. Η μέτρηση είναι η σωστή. Θα ληφθεί υπόψη αυτή η οποία είναι η ορθή εκ των πραγμάτων, γιατί δεν ξέρει κανένας πόσο κλίση μπορεί να έχει ένα οικόπεδο. Μπορεί να έχει μεγάλη, μπορεί να έχει μικρότερη, μπορεί να έχει μεσαία. Πάντα λαμβάνεται η κλίση επί του οριζοντίου. Στην προκειμένη περίπτωση εδώ, να ξέρετε ότι η μέτρηση την οποία έκανα εγώ είναι επί οριζοντίου και δείχνει παραπάνω. Εάν θα ήταν η περίπτωση αυτή την οποία ανέφερε προηγουμένως ο συνάδελφος, θα πρέπει να δείχνει λιγότερο. Δηλαδή αυτό που έλεγε 10, θα έπρεπε εγώ να το μετράω τώρα ως 9,5, ας πούμε, από τη μετακεκλημένο. Ενώ τώρα εδώ πέρα έχουμε την ακριβώς ανάποδη περίπτωση. Έχουμε το 10, πια να έχει γίνει 13 επί οριζοντίου. Έτσι. Αλλά συγγνώμη, αλλά καθορίζει ο νόμος πώς μετρούνται τα οικόπεδα. Δεν μπορεί ναι, ακριβώς, δεν γίνεται αυτό. Γι' αυτό λέω. Γι' αυτό λέω ακριβώς. Δεν τίθεται κανένα τέτοιο θέμα. Λαμβάνεται υπόψη ακριβώς πάντα επί οριζοντίου. Έτσι. Η ουσία λοιπόν. Με συγχωρείς. Η ουσία απλώς ήθελα να πω λοιπόν ότι πράγματι εδώ έχει υπάρξει αύξηση και όπως έχει υπάρξει αύξηση και στο εμβαδόν. Έτσι. Το εμβαδόν των πρώτων συμβολέων αναφέρουν με τα 10 μέτρα πλάτος αναφέρουν 245, σωστά. Και το δεύτερο το θυμάται απ' έξω ο Μιχάλης. Και το δεύτερο που έχουν κάνει αναφέρει 307. Εντάξει, άρα λοιπόν πρώτη για αύξηση 60 τετραγωνικών μέτρων. Ενώ τα μήκη, ξαναλέω, οι φάτσες είναι οι ίδιες. Ευχαριστούμε, Δήμαρχε. Ο Νίκος ο Καλοβιδούρης έχει το λόγο. Λοιπόν, τώρα σε αυτό το θέμα, από ό,τι καταλαβαίνω εγώ, έχουμε ένα στοιχείο σοβαρό, το οποίο είναι απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου, η οποία το αναγνωρίζει ως δρόμο, από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Γιατί νομίζω ότι δεν μπορούμε να επισέλθουμε τώρα αν μεγαλώσαν τα οικόπεδα, αν μικρύνανε. Ναι. Αλλά θέλω να σταθούμε λιγάκι στα σοβαρά στοιχεία που έχουμε, τα οποία είναι η πρώην απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου ουσιαστικά. Και δεν ξέρω αν ο Δήμος έχει άλλα στοιχεία. Δηλαδή υπάρχουν πολεοδομικά σχέδια στην Αστυπάλε που να μας κατοχυρώνουν κάποιους δρόμους. Έχουμε δηλαδή τέτοια στοιχεία. Έχει ο Δήμος στην κατοχή του. Και το τρίτον είναι αυτό το οποίο εγώ δεν έχω την αντίστοιχη εμπειρία και γι' αυτό το θέτω, αλλά ξέρω ότι πολλές φορές γίνεται πραγματογνωμοσύνη τέλος πάντων από το Δημοτικό Συμβούλιο και αποφασίζουν σε κάποιες περιπτώσεις ότι ναι, εδώ υπήρχε με βάση μαρτυριών κτλ. Έχουμε εμείς αυτή τη δυνατότητα να το κάνουμε αυτό το πράγμα? Βεβαίως, έχει γίνει και στο παρελθόν. Το ρωτάω προς όλους. Και περιμένω και να ακούσω και τους συναδέλφους, βέβαια, που είναι πιο έμπειροι. Ο Μιχάλης ο Πόλου θέλει να δευτερολογήσει. Μιχάλη, αν να ακούγεσαι στο μικρόφωνο αν θέλεις, να συμπληρώσει κάτι για να τη συζήτηση. Ότι ο δρόμος αυτός είναι δημοτικός δρόμος, γιατί είναι και χαραγμένος στους πλάνους, ρημοτομημένος μάλλον, στους πλάνους του 7, στις πωλήσεις του 7. Φαίνεται και στο 7 μέσα. Δηλαδή η περιφέρεια αυτή που πάει προς το Γυαλό, στον Άγιο Νικόλα κάτω, φαίνεται μέσα χαραγμένος και αυτός ο δρόμος. Είναι ο δρόμος που ξεκινά από το Βενζινάδικο. Συγγνώμη, Μιχάλη, είναι τα οικόπεδα των ανεμομήλων. Είναι τα οικόπεδα των ανεμομήλων. Αυτά δεν είναι το 7, αυτά ήταν του Δήμου. Ο Δήμος δεν έχει σχέδια. Εμείς δεν Η συνέχεια του δρόμου αυτού, η συνέχεια του, ναι, αγοράστηκαν από τον Δήμο και από τους μιλονάδες που ήταν από τα ίδια. Ανταλλαγή έγινε. Ανταλλαγή, ακριβώς. Αλλά το κομμάτι το υπόλοιπο του δρόμου, αυτού που συγκεκριμένα, που ξεκινά από τον Ταγκορού το Βενζινάδικο, προχωρεί στο Πακύρι, σε εμάς ανάμεσα, στο γιατρού από κάτω και βγαίνει στο φυλάκι, συνεχίζει μετά ο ίδιος δρόμος και φαίνεται μέσα στους χάρτες του 7. Και μια σημαντική λεπτομέρεια είναι ότι στα 3 μέτρα του δρόμου, του φάρτους του δρόμου του συγκεκριμένου, το 1 τρίτο ο από πάνω τα χρησιμοποιεί για ιδιόχρηση. Είναι δηλαδή μέσα στη χρήση τη δική του. Αυτό το κομμάτι που απομένει τέλος πάντων προς χρήση είναι τα 2 τρίτα μόνο. Ούτε τα 2 τρίτα. Και υπόψη, εμείς δεν κάναμε καμία συμφωνία μεταξύ μας, γιατί τουλάχιστον όσο ξέρω εγώ τουλάχιστον, δεν μπορούσαμε να δρομολογήσουμε θέματα που αφορούν δημοτικό δρόμο. Δηλαδή, θα παίξουμε με το δημοτικό δρόμο, θα πάρουμε αποφάσεις εμείς για την τύχη του δρόμου του δημόσιου. Δεν υπήρχε περίπτωση δηλαδή.
Ευχαριστούμε, Μιχάλη. Ευχαριστούμε, Μιχάλη. Ο Πανορμήτης ο Κονταράτος έχει το λόγο. Τότε λοιπόν το πράγμα είναι πιο ξεκάθαρο. Άρα λοιπόν το πρώτο τοπογραφικό είναι αυτό που ισχύει, που είναι τα 10 μέτρα. Σωστά. Έτσι. Συν 3, 13. Δεν παίρνει λοιπόν θέμα, διεκδικείται ο... Εντάξει, εννοείται. Απλώς θέλω να λάβετε υπόψη. Ο Δήμαρχος έτσι είναι, συνάδελφοι, έτσι είναι. Γι' αυτό και εγώ τα είπα. Πρέπει να σας πω όμως το εξής. Δεν κατάλαβα αυτό που είπες. Δεν τίθεται θέμα και μετά το μετρούσαν με αποτέλεσμα όταν μετρούσες ξανά το οικόπεδο και μεγάλωνε κάποια μέτρα παραπάνω. Αλλά είπε ο Δήμαρχος προηγουμένως ότι τη μέτρηση την έκανε επί οριζοντίου δηλαδή και βγήκε 3 μέτρα επιπλέον. 3 μέτρα επιπλέον. Άρα λοιπόν εδώ είναι πασιφανές ότι καταπάτησε τον δημοτικό δρόμο. Ο Δήμαρχος έχει το λόγο για να κλείσουμε το θέμα. Οφείλω να σας πω μόνο το εξής. Ότι τμήματα, ο δρόμος πια, άκουσα αυτό που είπε και ο Μιχάλης ο Πόλος προηγουμένως, θα παραμείνει ως έχει, συνάδελφοι. Να μην μπούμε στη διαδικασία γενικότερων αμφισβητήσεων όσον αφορά την οικοδομή. Γιατί η οικοδομή δεν είναι, όχι, απλώς το λέω προς γνώση για να το ξέρετε αυτό, να είμαστε σίγουροι σε αυτό. Η οικοδομή δεν αφήνει 3 μέτρα δρόμο. Αφήνει σε κάποια σημεία γιατί έχει σπασίματα κτλ. Λιγότερο. Εκείνο που θα πούμε έγινε, ότι έγινε καλός ή κακός, βγήκε η άδεια τότε, κτίστηκε έτσι, γίνανε όλα αυτά. Δεν θα πούμε σε διαδικασία, νομίζω, αυτή τη στιγμή του να πάμε και να δημιουργήσουμε πρόβλημα στην υφιστάμενη οικοδομή. Ναι, ακριβώς. Είναι δεδομένη η κατάσταση. Ό,τι είναι ελεύθερο, αυτό θα αποτελέσει δημοτικό δρόμο. Όποιο τίμα ελεύθερο θα αποτελέσει δημοτικό δρόμο. Ευχαριστούμε, Δημαρχέ. Δεν είναι μια ευθεία. Ευχαριστούμε. Αν αποτελεί κτίσμα αναπόσπαστο στο κομμάτι του κτίσματος, δηλαδή είναι ο τοίχος του δωματίου, προφανώς δεν θα παρεμβούμε. Αν είναι οτιδήποτε άλλο. Αυλή και τα λοιπά, όχι δημοτικός δρόμος. Δεν ξέρω τι. Δημοτικός δρόμος. Ό,τι είναι ακριβώς, μόνο το περίγραμμα του κτίσματος. Άρα, Δήμαρχε, το Δημοτικό Συμβούλιο προχωράει σε ψήφισμα που αναφέρει ότι ο δρόμος θα δηλωθεί στο θεματολόγιο και ότι εννοείται θα διασφαλιστεί ο δρόμος στο πλάτος, τέλος πάντων, που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Και βεβαίως με τον τρόπο που είπα και εύχομαι να μην φτάσουμε συνέχεια, θα σας ενημερώσω εξάλλου για το τι πρόκειται να γίνει συνέχεια. Ευχαριστούμε, Δήμαρχε. Ώρα 8 παρα 10 λύεται η συνεδρίαση. Ευχαριστούμε πολύ.